Εδώ παίζεται αν θα μείνει ο Ραβούσης, αν θα φύγει. Όχι, θα μείνει. Ελπίδες για ποιον είναι? Για μας, νομίζω ότι το πρωτάθλημα έχει χαθεί. Για τον ΠΑΟΚ δεν ξέρω. Αν παιχτεί το παιχνίδι στα ίσα θα το χάσει ο ΠΑΟΚ, σίγουρα. Η επόμενη μέρα μετά τη λήξη του πρωταθλήματος, ποια πιστεύετε ότι θα είναι για την ΑΕΚ? Τίποτα, εντάξει, καλά θα πάμε. Ανησυχείτε για την πορεία της ΑΕΚ? Βεβαίως. Τι περιμένετε, ποια περιμένετε να είναι η επόμενη μέρα? Πιστεύω ότι... Τι να πω, δεν μπορώ να πω τίποτα, αλλά από ό,τι καταλαβαίνω δεν πάνε καλά τα πράγματα, γιατί ο κύριος Τροχανάς δεν βαδίζει καλά. Λίγη ώρα πριν ξεκινήσει το παιχνίδι ανάμεσα στην ΑΕΚ και τον ΠΑΟΚ, οι φιλοξενούμενοι με την υποστήριξη 2.500 οπαδών τους ήρθαν εδώ στην Νέα Φιλαδέλφεια. Στην Νέα Φιλαδέλφεια που οι οπαδοί της ΑΕΚ έχουν μεν τις ανησυχίες τους για την συνέχεια της ομάδας, αλλά κατέκλυσαν σήμερα το γήπεδο για να υποστηρίξουν την ομάδα τους να φτάσει στη νίκη. Ο Βρίζας από τα αριστερά, με μόνο προωθημένο τον Σμπούλ, που λείται καλά μέσα στο κέντρο της άμυνας. Όπως να ο Τουρσουνίδης, ο Ζουμπούλης και να το γκολ, το γκολ. Ο Τουρσουνίδης τράβηξε μπροστά στο Βασίλη Καραγιάννη δύο αμυντικούς της ΑΕΚ, έτσι λοιπόν έμεινε ελεύθερος ο Πάρης Ζουμπούλης, ο οποίος με πάρα πολύ ωραίο πλασέ. Έστειλε την μπάλα στα δίχτυα της ΑΕΚ. Έτσι λοιπόν δικαίως εισπράττουν αρκετές φορές τις αποδοκιμασίες των ίδιων των οπαδών τους. Ο Κετσπάγια τώρα για να δούμε μια πολύ καλή προώθηση και τελικά πριν από τη γραμμή καταφέρνει ο Χατζηζήσης και βγάζει την μπάλα κόρνερ. Κετσπάγια και Μπορμπόκης σε αυτό το φάουλ. Κετσπάγια τελικά θα προτιμήσει την απευθείας εκτέλεση. Πολύ ωραία η επέμβαση όμως από τον Μιχόπουλο. Τρώνει ο Μπατίστα, να δούμε τον Κετσπάγια, θα κάνει το σουτ. Πολύ ωραία η επέμβαση του Μιχόπουλου. Την μπάλα μέσα από τα πόδια στο σημείο του πέναλτι και έτσι ο Βασίλης Καραγιάννης δεν χρειάστηκε καν να επέμβει για να διαφυλάξει την αιστεία του. Όμως ο Βρίζας τώρα μπαίνει πολύ απειλητικά, θα κάνει το σουτ. Παλικαρίσιο θα λέγαμε το γκολ του Ζήση Βρίζα, σε ανύποπτο θα, ίσως χρόνο για την ΑΕΚ που πιάστηκε στον ύπνο. Ο Ζήσης Βρίζας με πολύ ωραίο τρόπο, με πολύ όμορφη προβολή έκανε το κοντρόλ έξω από την περιοχή της ΑΕΚ. Εκτέλεσε, θα λέγαμε, αποφεύγοντας και τον Μπορμπόκη, εκτέλεσε τον Βασίλη Καραγιάννη. Το φάουλ λοιπόν τώρα από τον Σαβεύσκη, έχει προηγηθεί και ο Μανολάς. Σαβεύσκη, θα γίνει κεφαλιά το Μαρτσέλο. Και δεν είναι offside, φεύγει ο Ινεμπολίδης, προσπαθεί ο Μπορμπόκης να το κλείσει το οπτικό πεδίο. Θα γίνει πολύ ωραία το σουτ. Μία από τις καλύτερες στιγμές για τον ΠΑΟΚ στο δεύτερο ημίχρονο. Απ' την άλλη πλευρά και παραλίγο τον γκολ ο Μπατίστα. Ο Μπατίστα με τον νάτο γκολ επιτέλους για την ΑΕΚ είναι το πλασάρισμα. Ο Νίκος Μιχόπουλος δεν κατάφερε να συναντήσει για τρίτη φορά την μπάλα από τα, μπροστά από τα δίχτυα του και τελικά η ΑΕΚ μειώνει με αυτό το ωραίο πλασέ στο 90 λεπτό του αγώνα. Και εδώ στην επαναφορά της μπάλας, ναι, ήταν ο Χρήστος Κωστής, Μαλαδένης με τον Κωστή, ξανά Μαλαδένης. Ζαγοράκης μπαίνει μπροστά, ο Μαλαδένης συνεχίζει και το πέσιμο του Μαλαδένη μέσα στην περιοχή θεωρείται ως τίποτα από τον κύριο Δούρο. Για να είμαστε ειλικρινείς, παρεμποδίστηκε και ο παίκτης της ΑΕΚ. Λίγο διαλόγια για το παιχνίδι. Ευχαριστώ. Με τη λήξη του αγώνα εδώ στη Νέα Φιλαδέλφεια, η ήττα της ΑΕΚ δημιούργησε έκρηξη. Οπαδοί από όλες τις εξέδρες του γηπέδου της Νέας Φιλαδέλφειας κατευθύνθηκαν στα επίσημα, ξύλωσαν τα καθίσματα των επισήμων, μπήκαν στον αγωνιστικό χώρο από την θύρα 18, κατευθύνθηκαν στους οπαδούς του ΠΑΟΚ που ήταν στην θύρα 21, όπως βλέπετε πίσω μου, και
επιτέθηκαν στους οπαδούς του ΠΑΟΚ με καδρόνια, λωστούς και ό,τι άλλο έβρισκαν στα χέρια τους. Με την παρέμβαση ισχυρής αστυνομικής δύναμης τα πράγματα ηρέμησαν και απομακρύνθηκαν οι οπαδοί της ΑΕΚ, οι οποίοι ήταν σε έκρηξη κατάσταση. Κάναμε ένα ακόμα σημαντικό βήμα. Νομίζω ήταν μεγάλη επιτυχία. Τι θέλαμε, ήρθαμε εδώ στη Νέα Φιλαδέλφεια για να πάρουμε τους 3 πόντους. Νομίζω δίκαια κερδίσαμε, παίξαμε καλά, οργανωμένα και κατορθώσαμε και πετύχαμε αυτή τη μεγάλη νίκη. Τώρα από εκεί και πέρα έχουμε άλλα 3 μάτς, θα τα διεκδικήσουμε και από εκεί και πέρα όταν τελειώσει το πρωτάθλημα θα δούμε τι αν έχουμε φτάσει και στο στόχο. Κέρδισε και ο Παναθηναϊκός στην Καβάλα όπου παίζεται την Κυριακή. Εμείς ο στόχος μας είναι η δικιά μας η ομάδα. Τώρα από εκεί και πέρα εμείς θα κάνουμε το καθήκον μας και αν ευνοηθούμε και μπορέσουμε και βγούμε Ευρώπη, καλώς. Αν όχι, τι να κάνουμε. Εδώ που έχουμε φτάσει δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Εγώ θέλω να δώσω συγχαρητήρια στα παιδιά, γιατί όντως ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι απέναντι σε μια ομάδα η οποία όλοι ξέρετε και το παραδέχεστε και έτσι είναι, παίζει το καλύτερο ποδόσφαιρο. Για μένα είναι η καλύτερη ομάδα. Μπόρεσαν και κέρδισαν ένα παιχνίδι το οποίο το είχαμε πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη για το στόχο που έχουμε βάλει εδώ και λίγο καιρό, περίπου 2-3 μήνες. Και ο στόχος, όπως καταλαβαίνετε, μπαίνει όταν είναι και τα αποτελέσματα καλά. Και γι' αυτό αισθάνομαι την ανάγκη να τους ευχαριστήσω και να ευχηθώ στο φίλο μου τον Πέτρο τον Ραβούση καταρχήν να μείνει στην ΑΕΚ, γιατί η ΑΕΚ το χρειάζεται, και να συνεχίσει το έργο που για μένα, εάν φύγει, θα τα αφήσει στη μέση. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Συνήθως στο ποδόσφαιρο σημαντικό ρόλο παίζει η ψυχολογία και η ψυχολογία μας δεν ήταν στον καλύτερο βαθμό σήμερα. Και φτάσαμε σε ένα αποτέλεσμα που σίγουρα είναι άσχημο για μας. Και πρέπει να το ξεχάσουμε. Όσο μπορούμε γρηγορότερα.